Έτοιμος. Νερό δεν είναι πια, περίμενε. Θα με σκάσεις. Δεν είναι, Νερό. Τι ξεκίνασε τα δικά σου τώρα. Fuck. Πρώτα απ' όλα το πρώτο fuck είναι ότι ο φίλος σου δεν μας έχει φέρει ηλεκτρολίτες. Τους έπρεπε το κίνητο. Α, όχι εδώ. Τους μας έχει φέρει. Τους έχω στο τζιπ. Σε ένα σαγόνο σου τώρα. Οπότε εσύ τον παίρνεις. Αν μείνω δηλαδή, εσύ θα φταίς. Πάμε λέει ρε. Γάμο. Κρυώνει το κεφάλι μου, περίμενε. I stay under glass. I look through my window so bright. I see the stars come out tonight. I see the bright and hollow sky over the city's rip-back sky, and everything looks good tonight. I sing la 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 la. Ανάσα. Πιστεύω ότι χρειάζεσαι. Κόλλος μου θέλει ανάσα. Λοιπόν, έχω μια μεγάλη φορίτσα τώρα. Και μετά κατηφόρα και ένα μικρό μονοματάκι. Τι είναι αυτό ρε? Τελειωμένος ηλεκτρολίτης. Ξέρω δεν χρειάζεται, εκτός από νεράκι κάτι άλλο. Είσαι σίγουρος ότι θες να έχεις ντοκουμέντα από αυτή την άλλη φορά? Εσύ δεν θέλεις? Όχι. Έχεις πει το μισό ηλεκτρολίτη, θα κατουργέσω πάνω σου μετά, τελειώνω. Θα κατουρίσω πάνω στο ποδήλατό μου. Αυτά να αρχίσεις τα κόβω. Ποια? Πρόσεχε τι λες, θα κατουρίσω πάνω στο ποδήλατό μου. Όχι, μου λες άμα δεν σταματήσουμε να κατουρίσουμε, θα κατουρίσω πάνω στο ποδήλατό μου μάλιστα. Φοράω ειδική πάνα. Αυτή που φοράτε οι σερβιέτες, τα κομμάντο ρε. Για να σε δω πως θα ανέβεις τώρα την αμφιφόρα. Α, όχι έτσι. Όχι έτσι. Πάμε. Δύναμη, I've got the power. Ναι. Θα το δούμε. Θέλει συνεχόμενο πετάλι με συνεχόμενο ρυθμό. Άμα κόψεις, πήρες τον πούλο. Οκ, πέταμε ένα σκηνή. Πάμε. Μπράβο. Τι κάνει? Ούτε νεύτη ρε φίλε. The city sleep at night. He sees the stars are out tonight, and all of it is yours and mine, and all of it is yours and mine. So let's ride and ride and ride and ride. Oh, singing la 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 la.
Γραφή. Γράφει. Πήγε, πρώτος. Να γράψει διαδρομή. Να σου δω πώς θα περάσει το νερό. Από τα πλάγια. Πάμε, θέλω ταχύτητα, όχι μαλακίες. Τρέχα. Τι! Είσαι κοντά, τρέχα. Μπορεί πουτάνα. Ρε γαμίσου. Το μαλάκα. Είσαι μεγάλος γκέι. Καλά. Δεν περνάς εσύ να σε τραβήξω μία? Έλα, έλα που έχω και κάμερα. Έλα, Άκη μου. Περνά το νεράκι. Και έχει και κρυστάλλους από πάνω. Απολαμβάνω τη φύση, σκάσε. Καλημέρα, καλημέρα. Χρόνια πολλά. Καλά είστε? Αυτό. Πώς πάει? Πώς πάει το... Έχει λίγο ζόρι κάπου, αλλά εντάξει, την παλεύουμε. Καλά καλή. Δύσκολα, υγεία. Γεια. Πήγαμε. Αυτό. Άντε, καλή χρονιά να έχετε. Ελπίζω να σε τρακάρει ένα πρόβατο ρε κούστρα. Έλα, πήγε. Ουφ, ωραία μυρουδιά. Περίμενε μωρέ. Τέρμα παντού.
Οι αδερφάρες από εκεί που δεν χαιρετάνε. Γαμιέστε, γαμιέστε, γαμιέστε. Οι στριτάδες γαμιέστε.